Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που νιώθουμε χαμένοι μέσα στο χάος των σκέψεών μας. Αναζητούμε απαντήσεις για την ευτυχία, την επιτυχία και τον σκοπό μας, ξεχνώντας ότι οι απαντήσεις αυτές έχουν ήδη δοθεί πριν από χιλιάδες χρόνια. Ο Αριστοτέλης, ένας από τους μεγαλύτερους στοχαστές της ανθρωπότητας, δεν ήταν απλώς ένας θεωρητικός της φιλοσοφίας, ήταν ένας βαθύς παρατηρητής της ανθρώπινης φύσης, ένας άνθρωπος που κατάλαβε ότι η αληθινή σοφία δεν κρύβεται στις αφηρημένες ιδέες, αλλά στον τρόπο που ζούμε την καθημερινότητά μας. Μέσα από το έργο του μας άφησε έναν οδηγό επιβίωσης για την ψυχή και το πνεύμα. Σήμερα, μέσα από 8 φράσεις του Αριστοτέλη, θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε πώς μπορούμε να βρούμε την ισορροπία, να νικήσουμε τις εσωτερικές μας συγκρούσεις και να χτίσουμε έναν χαρακτήρα που αντέχει σε κάθε καταιγίδα. Το να γνωρίζεις τον εαυτό σου είναι η αρχή κάθε σοφίας. Πόσο συχνά προσπαθούμε να διορθώσουμε τον κόσμο γύρω μας, χωρίς να έχουμε καταλάβει τι συμβαίνει μέσα μας. Ο μεγάλος φιλόσοφος μας υπενθυμίζει ότι η αληθινή γνώση ξεκινά από τον καθρέφτη. Αν δεν αναγνωρίσεις τα δικά σου σκοτάδια, τις αδυναμίες, αλλά και τις πραγματικές σου δυνάμεις, είσαι καταδικασμένος να ζεις ως θεατής της ίδιας σου της ζωής. Η αυτογνωσία δεν είναι μια εύκολη διαδικασία. Απαιτεί θάρρος να κοιτάξεις τις αλήθειες που κρύβεις από τους άλλους, ακόμα και από τον ίδιο σου τον εαυτό. Μόνο όταν αποδεχτείς ποιος πραγματικά είσαι, μπορείς να αρχίσεις να χτίζεις αυτό που θέλεις να γίνεις. Η σοφία δεν είναι μια θεωρητική γνώση, αλλά η συνειδητή επιλογή να ζεις σε αρμονία με την αλήθεια σου. Είμαστε αυτό που κάνουμε επανειλημμένα. Η αριστεία λοιπόν δεν είναι πράξη, αλλά συνήθεια. Πολλοί άνθρωποι περιμένουν μια μεγάλη στιγμή για να αποδείξουν την αξία τους. Ελπίζουν σε ένα θαύμα ή σε μια ξαφνική έμπνευση που θα αλλάξει τη μοίρα τους. Όμως η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Η ζωή μας διαμορφώνεται από τις μικρές καθημερινές μας επιλογές. Οι συνήθειες που επαναλαμβάνουμε κάθε μέρα, μακριά από τα βλέμματα των άλλων, είναι αυτές που ορίζουν το πεπρωμένο μας. Αν θέλεις να αλλάξεις τη ζωή σου, πρέπει να αλλάξεις τη ρουτίνα σου. Η επιτυχία και η εσωτερική δύναμη δεν έρχονται από μια τυχαία ηρωική πράξη, αλλά από την πειθαρχία να κάνεις το σωστό, ακόμα και όταν κανείς δεν σε βλέπει, ακόμα και όταν νιώθεις κουρασμένος. Είναι σημάδι καλλιεργημένου μυαλού το να μπορείς να εξετάζεις μια ιδέα χωρίς να την αποδέχεσαι. Στην εποχή μας οι άνθρωποι τείνουν να χωρίζονται σε στρατόπεδα. Αντιδρούμε σπασμωδικά σε κάθε αντίθετη άποψη, νιώθοντας ότι απειλείται η ταυτότητά μας. Ο Αριστοτέλης μας καλεί να αναπτύξουμε μια σπάνια πνευματική αρετή, την ικανότητα να ακούμε. Το να μπορείς να κατανοήσεις τη λογική κάποιου άλλου, χωρίς απαραίτητα να συμφωνείς μαζί του, δείχνει αληθινή πνευματική ωριμότητα. Αυτό μας προστατεύει από τον δογματισμό και το τυφλό μίσος. Όταν επιτρέπεις στον εαυτό σου να επεξεργαστεί διαφορετικές οπτικές γωνίες, δεν γίνεσαι αδύναμος. Αντίθετα, αποκτάς ένα ευρύτερο πνεύμα, ικανό να πλοηγείται στην πολυπλοκότητα του κόσμου με ψυχραιμία και καθαρή σκέψη. Τι είναι ο φίλος? Μια ψυχή που κατοικεί σε 2 σώματα. Η μοναξιά είναι ένας από τους μεγαλύτερους φόβους του σύγχρονου ανθρώπου. Περιβαλλόμαστε από εκατοντάδες ψηφιακές επαφές, αλλά συχνά νιώθουμε απίστευτα μόνοι. Ο φιλόσοφος δίνει μια βαθιά διάσταση στην έννοια της φιλίας. Δεν πρόκειται για μια απλή κοινωνική σχέση ή για μια συναλλαγή αμοιβαίου ωφέλους. Η αληθινή φιλία είναι μια πνευματική ένωση. Ένας καθρέφτης όπου ο ένας βοηθά τον άλλον να γίνει καλύτερος. Όταν βρίσκεις έναν άνθρωπο με τον οποίο μοιράζεσαι τις ίδιες αξίες και την ίδια αναζήτηση για την αλήθεια, βρίσκεις ένα καταφύγιο. Αυτή η σύνδεση δίνει νόημα στις δυσκολίες της ζωής και μας υπενθυμίζει ότι δεν είμαστε μόνοι σε αυτό το ταξίδι.
Εκείνος που νίκησε τους φόβους του θα είναι πραγματικά ελεύθερος. Ο μεγαλύτερος φυλακισμένος δεν είναι αυτός που βρίσκεται πίσω από σίδερα, αλλά εκείνος που ζει υπό την κυριαρχία του φόβου. Φόβος για την αποτυχία, φόβος για την απόρριψη, φόβος για το άγνωστο. Αυτά τα αόρατα δεσμά μας κρατούν εγκλωβισμένους στη ζώνη ασφαλείας μας, εμποδίζοντάς μας να ζήσουμε με αυθεντικότητα. Η ελευθερία δεν είναι η απουσία φόβου, αλλά η απόφαση να προχωρήσεις παρόλο που φοβάσαι. Όταν αντιμετωπίζεις κατά πρόσωπο αυτό που σε τρομάζει, του αφαιρείς τη δύναμη που έχει πάνω σου. Η πραγματική κυριαρχία ξεκινά όταν συνειδητοποιήσεις ότι ο μόνος που μπορεί να σε περιορίσει είναι ο ίδιος σου ο εαυτός. Η υπομονή είναι πικρή, αλλά ο καρπός της είναι γλυκός. Ζούμε σε έναν κόσμο που απαιτεί άμεση ικανοποίηση. Θέλουμε γρήγορα αποτελέσματα, εύκολες λύσεις και άμεση επιτυχία. Όταν τα πράγματα καθυστερούν, απογοητευόμαστε και εγκαταλείπουμε την προσπάθεια. Όμως τίποτα πολύτιμο στη ζωή δεν χτίζεται σε μία μέρα. Η υπομονή δεν είναι παθητική αναμονή, αλλά η ικανότητα να διατηρείς την πίστη και την προσπάθειά σου σταθερή, ακόμα και όταν δεν βλέπεις άμεσα αποτελέσματα. Είναι η δύναμη να αντέχεις τις δύσκολες στιγμές, γνωρίζοντας ότι κάθε σπόρος χρειάζεται χρόνο για να ριζώσει και να ανθίσει. Η πίκρα της αναμονής είναι το τίμημα που πληρώνουμε για την ομορφιά της τελικής επιτυχίας. Για να αποφύγεις την κριτική, μη λες τίποτα, μην κάνεις τίποτα, μην είσαι τίποτα. Η γνώμη των άλλων μπορεί να γίνει ένας βαρύς ζυγός. Πολλοί από εμάς θυσιάζουμε τα όνειρά μας και τη μοναδικότητά μας, μόνο και μόνο για να είμαστε αρεστοί και να μην προκαλέσουμε σχόλια. Ο Αριστοτέλης μας θέτει πρώτων ευθυνών μας με έναν σχεδόν σκληρό τρόπο. Αν επιλέξεις να μην δεχτείς ποτέ κριτική, η μόνη σου επιλογή είναι η απόλυτη αφάνεια. Πρέπει να γίνεις αόρατος, άσημος και άδειος. Αν όμως επιλέξεις να ζήσεις με πάθος, να δημιουργήσεις και να εκφράσεις την αλήθεια σου, η κριτική είναι αναπόφευκτη. Μην τη φοβάσαι. Είναι απλώς η απόδειξη ότι κάνεις κάτι που έχει σημασία, ότι υπάρχεις και αφήνεις το δικό σου αποτύπωμα. Το να εκπαιδεύεις το μυαλό χωρίς να εκπαιδεύεις την καρδιά δεν είναι καθόλου εκπαίδευση. Έχουμε γεμίσει τον κόσμο με έξυπνους ανθρώπους, γεμάτους πτυχία και τεχνικές γνώσεις, αλλά συχνά στερούμενους από ενσυναίσθηση και ανθρωπιά. Η διάνοια χωρίς ηθική πυξίδα μπορεί να γίνει εξαιρετικά επικίνδυνη. Ο μεγάλος δάσκαλος μας υπενθυμίζει ότι η αληθινή παιδεία πρέπει να αγγίζει την ψυχή. Η καλλιέργεια των συναισθημάτων, της δικαιοσύνης, της συμπόνιας και της γενεοδορίας είναι εξίσου σημαντική με την ανάπτυξη της λογικής. Όταν μαθαίνουμε να σκεφτόμαστε, αλλά ξεχνάμε να νιώθουμε, χάνουμε την ανθρωπιά μας. Η αληθινή σοφία βρίσκεται στη χρυσή τομή, εκεί όπου το καθαρό μυαλό συνεργάζεται με μια ζεστή και δίκαιη καρδιά. Ο Αριστοτέλης δεν μας άφησε απλώς θεωρίες γραμμένες σε παπύρους. Μας παρέδωσε έναν καθρέφτη για να κοιτάξουμε βαθιά μέσα μας και να αναρωτηθούμε πώς επιλέγουμε να ζήσουμε. Θα αφεθούμε στις τυχαίες συνήθειες και στους φόβους μας ή θα πάρουμε τον έλεγχο της μοίρας μας με πειθαρχία και αυτογνωσία. Η αλλαγή δεν απαιτεί μεγάλα λόγια, αλλά μικρές καθημερινές νίκες πάνω στον ίδιο μας τον εαυτό. Κάθε μέρα είναι μια ευκαιρία να επιλέξουμε την αριστεία, να δείξουμε υπομονή και να καλλιεργήσουμε την καρδιά μας. Η σοφία του παρελθόντος είναι το φως που χρειαζόμαστε για να βαδίσουμε στο σκοτάδι του παρόντος. Η απόφαση είναι δική σου. Ξεκίνα σήμερα από τις μικρές σου συνήθειες και χτίσε τον άνθρωπο που πάντα ήθελες να είσαι.